Γεια σας παιδιά, πάλι εδώ Mario's Games με καινούριο βίντεο. Βασικά σήμερα έχουμε δύο. Πιστεύουμε το ένα θα γελάσετε πάρα πολύ. Είναι ένα πολύ ωραίο βίντεο. Βασικά με μένα είναι καλύτερο. Τέλος πάντων. Οκ, πάμε να το δούμε. Όπα. Για μισό λεπτό. Αυτός που πάει έτσι. Λες και είναι ο δήμαρχος να πούμε. Βγαίνει με τρακτέρ στο δρόμο. Τι μαλάκας ρε φίλε. Μα είσαι λογικός ρε φίλε. Βγαίνεις με τρακτέρ στο δρόμο. Ξέρετε ποιο είναι αυτό? Είναι ο τροχός της τύχης. Ένα τηλεπαιχνίδι στο Star. Και το τρέλερ είναι αυτό. Μόνο που το τρέλερ είναι για τον Μπούτσο. Μα καλά ρε φίλε, εσύ που είδες να βγαίνει κάποιος με τρακτέρ και κοστούμ, smoking και όλα στο δρόμο? Σαν το γύφτο είσαι ρε φίλε. Να πω ότι είχες Porsche, οκ. Ας το διάολο, ας τα και... Δουλειά! Δουλειά! Βγες έξω! Βγες έξω! Πέτρο, πού γυρνάς μόνος? Γυρίζω στο Star κάθε απόγευμα. Έρχεσαι? Βασικά, κοιτάξτε το όλο και μετά θα σας πω και εγώ πώς το είχα σκεφτεί το βίντεο του. Και θα μου πείτε ποιο είναι πιο αστείο. We've got HD high definition, bitch. Ξεκινάμε. Ο τροχός της τύχης έρχεται κάθε μέρα στο Star και θερίζει όλα μετρητά και δώρα. Έλα και εσύ, και εσύ, και εσύ, γιατί όποιος γυρίζει, κερδίζει. Ο τροχός της τύχης με τον Πέτρο Πολυχρονίδη. Μαζί του η Τζουλία. Οκ, εντάξει, καταλάβαμε. Εντάξει, μαλακία έχει και ένα όριο. Οκ. Στην αρχή ξέρετε πώς το φαντάστηκα εγώ το βίντεο? Τσεκάρετε. Ξέρετε πώς το φαντάστηκα? Κοιτάξτε. Ξεκινάμε. Πριμήρια, κορνίδες, μπαγιάρες, καυτήρες, καλώσια μόλι. Έλα ρε παιδιά, μαλλιατή, καθαρίζος, υγεία, πριμήρια, κορνίδες, μπαγιάρες, υγεία, παρακαλώ. Ό,τι έχει πίτα μαζί, ο μαλλιατή, τα κατεβάζω. Ήταν πολύ πιο ωραίο από το δικό του. Πάμε στο επόμενο βίντεο. Λοιπόν, όλοι ξέρετε την Ανίτα. Τώρα μου πείτε Ανίτα στο Mario Games. Δηλαδή, εντάξει, όχι κάτι περίεργο, απλά το σχολιάσει, οκ. Τι έχει να σχολιάσει? Όλοι οι τρελοί εκεί πέρα πάνε, στο λέω εγώ. Αυτή η περίπτωση δεν πρόκειται για τρέλα ακριβώς. Δεν λέω τίποτα. Πάμε να το δούμε. Τα πετάμε. Είναι η Alb. Ένκι Μπρατσάι. Alb, Αλβανία, Alb. Οκ. Παρουσιάστρια ειδήσεων. Δώστε, Νάτι. Οκ, θα σας πω μια γρήγορη πως έχει. Η Ανίτα θέλει να συνεννοηθεί, να πάρει κάποιες πληροφορίες από αυτήν, αλλά τελικά δεν συνεννοούνται επειδή... Δείτε γιατί δεν συνεννοούνται. Α, στο σπίτι τη βλέπω, Γεια σου, δώστε Τζανούλα. Γεια σου, Ένκι. Άμα την είχα και στο βίντεο γόλ, τέλεια. Τι κάνεις, Ένκι, λέγε εσύ. Ένκι. Έλα από εδώ να καθίσεις στη θέση. Να αισθάνεσαι ότι είσαι πιο κοντά της και πες της τι κάνεις, πώς είσαι. Οκ, κάποια άτομα από εσάς θα καταλάβουν, γιατί μιλάει εδώ κάποιες λέξεις στα αλβανικά, οπότε. Ένκι. Μας ακούει, για ρωτήσέ του, μας ακούει. Μαντουτζόν. Μαντουτζόν είναι, μας ακούει. Ναι. Μαντουτζόν. Ακούσατε πώς το είπε. Μαντουτζόν. Δεν κόλλεται από την αλβανική λέξη, απλά η Ανίτα, ακούστε πώς το λέει, Μαντουτζόν είναι, μας ακούει. Ναι. Μαντουτζόν. Μαντουτζόν.
Τι έχει πάθει, Έγκη, τι τη συμβαίνει? Και να βάζει τα νούμερα στα Έτσι την καθαρίζει. Για δώσε άλλη μία ψηλή. Έγκη με τον Τζον. Μαντουτζόν. Δε Μαντουτζόν, άντε γεια. Η Ανίτα εκεί, το Ταύρος, Θάρρος εκεί, τα πάντα. Με τον Τζον, δε με τον Τζον, άντε γεια, σπίτι σου. Δεν μπορώ να περιμένω την Έγκη. Θα σε καλέσω εγώ μετά πάλι όταν θα την ξαναέχουμε. Οκ, παιδιά, αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε subscribe, αν δεν είστε subscribe, like, παιδιά, γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ. Επίσης, ευχαριστώ που βλέπετε το κανάλι μου. Μου μιλάτε έξω και από το κανάλι κανονικά. Σας ευχαριστώ για την υποστήριξη και από τη σελίδα μου που έχουμε ανεβάσει τα like. Οπότε, αυτό είναι το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε και θα τα πούμε την επόμενη φορά. See ya!